Θέλω να διακόψω το κάπνισμα, όμως φοβάμαι ότι θα πάρω βάρος. Γίνεται να διακόψω και να παραμείνω στα κιλά μου? Η αλήθεια είναι πως είσαι άξιος συγχαρητηρίων εάν τα έχεις καταφέρει να το διακόψεις ή αν σκοπεύεις να το κάνεις. Μόλις το 10% των ατόμων τα καταφέρνουν είτε με μόνοι τους, είτε με ψυχολογική υποστήριξη, είτε μέσω ομάδας που υπάρχουν σε διάφορα νοσοκομεία, είτε επειδή αναγκαστικά ο γιατρός τους το διέκοψε. Καλώς ήρθες στην εκπομπή μου, είμαι η Ειρήνη Κωνσταντάκου και στο σημερινό επεισόδιο θα σου δώσω κάποιες εναλλακτικές για να διακόψεις το κάπνισμα και να κάνεις αυτό το υπέροχο δώρο στον εαυτό σου χωρίς να φοβάσαι ότι θα πάρεις βάρος. Δεν είναι ανάγκη, φαντάζομαι, να σου πω πόσα προβλήματα υγείας μπορεί να προκαλέσει, αρκεί μόνο να υπενθυμίσουμε ότι το κάπνισμα είναι η πρώτη αιτία θανάτου για όλες τις νόσους, με πρωταγωνίστριες τον καρκίνο, τα καρδιαγγειακά, το διαβήτη, το μεταβολικό σύνδρομο και η λίστα συνεχίζεται. Η αλήθεια είναι πως η νικοτίνη είναι η ουσία η οποία προκαλεί εξάρτηση και η νικοτίνη είναι πολύ πιο εθιστική ακόμα και από την κοκαίνη. Αυτό το ήξερες? Γιατί όμως συμβαίνει αυτό? Όταν εισέλθει στον εγκέφαλό μας η νικοτίνη, απελευθερώνεται η ντοπαμίνη, η οποία είναι υπεύθυνη για τα αισθήματα ικανοποίησης και ευχαρίστησης. Τέτοια συναισθήματα μπορούμε να έχουμε μέσω της διατροφής μας, μέσω του καπνίσματος αλλά και του σεξ. Πάμε να δούμε τα συμπτώματα της διακοπής του καπνίσματος. Έχουμε εκνευρισμό, έχουμε δυσφορία, μπορεί να προκληθεί και μια ήπια προσωρινή δυσκολιότητα. Επίσης έχουμε μια ανεξέλεγκτη τάση για πρόσληψη της τροφής. Η αλήθεια είναι πως πράγματι το κάπνισμα επηρεάζει την όρεξή μας και ψυχολογικά, διότι έχουμε την έλλειψη από την νικοτίνη, οπότε ψευδώς τρώμε γιατί νομίζουμε ότι πεινάμε, αλλά και βιοχημικά, διότι εκρίνεται την γκρελίνη, η ορμόνη της πείνας, οπότε αυξάνεται και η όρεξή μας. Επίσης το κάπνισμα επηρεάζει το μεταβολισμό μας πολύ λίγο, έχουμε μια πολύ μικρή αύξηση του μεταβολικού ρυθμού. Επίσης το κάπνισμα μας προκαλεί στοματική ευχαρίστηση, η χειρονομία, επειδή φέρνουμε το τσιγάρο κοντά στο στόμα μας. Αυτό από όταν ήμασταν παιδάκια και θυλάζαμε. Τέλος, το στερητικό σύνδρομο, το οποίο εξαιτίας της έλλειψης της νικοτίνης προκαλεί όλες αυτές τις δυσάρεστες επιπτώσεις. Σε μία μελέτη που πραγματοποιήθηκε, χωρίστηκαν δύο γκρουπ εθελοντών, στους οποίους άφησαν ελεύθερους να καταναλώσουν από έναν μπουφέ, όμως η μία ομάδα είχε καταναλώσει νωρίτερα 1-2 τσιγάρα λίγο πριν τον μπουφέ, ενώ η άλλη χωρίς καθόλου τσιγάρο. Έτσι λοιπόν τα αποτελέσματα έδειξαν πως τα άτομα που είχαν καπνίσει το 1 με 2 τσιγάρα κατανάλωσαν έως και 152 θερμίδες λιγότερες σε σχέση με τους μη καπνιστές. Όμως είμαι εδώ για να σου προσφέρω τις εναλλακτικές για να μην πάρεις βάρος και να κάνεις αυτό το δώρο στον εαυτό σου και στην υγεία σου. Αρχικά μπορείς να ξεκινήσεις μασώντας τσίχλες χωρίς ζάχαρη ή καραμέλες χωρίς ζάχαρη. Κάτι άλλο που μπορεί επίσης να φανεί πολύ έξυπνο και χρήσιμο είναι η χρήση της οδοντογλυφίδας, γιατί ψευδώς ουσιαστικά σαν να κάνεις την ίδια κίνηση σαν να έχεις το τσιγάρο στο στόμα σου. Επίσης, καλό είναι να αυξήσεις την κατανάλωση σε νερό, σε γεύσεις νερού, σε βότανα, σε ροφήματα που δεν έχουν καφεΐνη. Πολύ καλή και έξυπνη συμβουλή είναι το βούτισμα των δοντιών, καθώς η αίσθηση της φρεσκάδας και της καθαριότητας μειώνει την επιθυμία για να καπνίσεις. Πολύ έξυπνο τρίκ, εάν πεινάσεις, για να ελέγξεις αυτή την ακατάσχετη πείνα, είναι τα sticks σέλερι και αγκουριού. Πραγματικά θα σε ξεγελάσουν. Ακόμα, η ένταξη της φυσικής δραστηριότητας ή η αύξησή της μπορεί να βοηθήσει στο να μην πάρεις κιλά. Τέλος, το κρύο ντους θα αλλάξει τη θερμοκρασία σου αλλά και τη φυσιολογία σου και που ωφελεί αυτό? Στρέφεις την προσοχή σου και εστιάζεις σε κάτι άλλο, έτσι ξεχνιέσαι από την έλλειψη της επιθυμίας για τσιγάρο. Εγώ σου εύχομαι μέσα από την καρδιά μου να τα καταφέρεις και να ακολουθείς όλες αυτές τις συμβουλές και ειδικά με την άσκηση, εάν την ξεκινήσεις θα δεις ότι όχι μόνο δεν θα πάρεις, αλλά θα χάσεις και βάρος. Σε συνδυασμό βέβαια και με μια ισορροπημένη διατροφή. Αν σου άρεσε αυτό το επεισόδιο, κάνε like και share με τους αγαπημένους σου. Εάν έχεις απορίες ή σχόλια σχετικά με το τσιγάρο, τη διακοπή του και την πρόσληψη σωματικού βάρους, άφησε τα κάτω από αυτό το βίντεο και θα σου απαντήσω άμεσα. Εάν θέλεις να επικοινωνήσεις μαζί μου, μπορείς να με βρεις εδώ. Αν δεν έχεις εγγραφεί στο κανάλι μου, κάνε το τώρα και πάτησε την καμπανούλα για να ενημερώνεσαι για τα προσεχή επεισόδια. Τέλος, μπορείς να με ακολουθήσεις σε Facebook, Instagram και LinkedIn. Εμείς ανανεώνουμε τα ραντεβού μας σε μία εβδομάδα ακριβώς. Φιλιά πολλά! Γεια σας!